πολλά περισσότερα από ό,τι θέλουμε. Εμείς το κάναμε! Εμείς τα φτιάχνουμε. Εγώ έκανα. Με την εργασία επικοινωνώ. Με την εργασία καλύπτω τις ανάγκες μου. Με την εργασία νιώθω δημιουργικός. Η εργασία μου δίνει δύναμη. Όλοι έχουμε δικαίωμα στην εργασία. Με την εργασία πραγματοποιώ επιθυμίες και όνειρα. Με την εργασία γίνομαι ανεξάρτητη. Και εγώ έχω επιθυμίες και όνειρα. Με την εργασία νιώθω πιο ολοκληρωμένος. Η δουλειά μου δίνει δύναμη. Και εμένα. Συνεργάζομαι, συνεκπαιδεύομαι, συνδέομαι. Εσείς